χειροπέδεσε 7 πολίτες των Χανίων, υπεράνω υποψίας για τους οποίους είχαν εκδοθεί εντάλματα σύλληψης από τον εισαγγελέα. Πέρασαν οι αστυνομικοί της Υποδιεύθυνσης Ασφάλειας, που από τον περασμένο Απρίλιο ερευνούν ενδελεχώς την υπόθεση θρίλερ με τους ύποπτους θανάτους ηλικιωμένων σε οίκο ευγυρίας και τις καταγγελίες για κακοποιητικές συμπεριφορές σε βάρος τους. Η 67χρονη ιδιοκτήτρια της μονάδας φροντίδας ηλικιωμένων, η 43χρονη κόρη της και συνδιαχειρίστρια, ένας 50χρονος γενικός γιατρός υπεύθυνος της μονάδας, ένας 70χρονος ψυχίατρος, δύο νοσηλεύτριες 44 και 47 ετών και ένας 42χρονος νοσηλευτής συνελήφθησαν κατηγορούμενοι για τα κατά περίπτωση αδικήματα της συγκρότησης και ένταξης σε εγκληματική οργάνωση, ανθρωποκτονία, παραβάσεις του νόμου περί προϋποθέσεων ίδρυσης και λειτουργίας μονάδων φροντίδας ηλικιωμένων, πλαστογραφία και περιπτώσεις χορηγήσεων και χρήσεων ψευδών ιατρικών πιστοποιητικών. Τα εντάλματα σύλληψης σε βάρος των 7 είχαν εκδοθεί από την περασμένη Παρασκευή, όμως λόγω της απόδρασης από το αστυνομικό Μεγαροχανίων δεν ήταν δυνατή η άμεση εκτέλεσή τους. Ασκήθηκαν ποινικές διώξεις για συγκρότηση εγκληματικής οργάνωσης, κάποιοι ως μέλη, κάποιος διευθυντικά ως διευθυντές οργάνωσης, και δίωξη για ανθρωποκτονία με ενδεχόμενο δόλο κατά συρροή και τετελεσμένες και σε απόπειρα. Νωρίς το μεσημέρι, 7 συλληφθέντες πέρασαν το κατόφλι του εισαγγελέα Χανίων, από τον οποίο ζήτησαν και πήραν προθεσμία για να απολογηθούν την Παρασκευή και το Σάββατο. Όλοι οι κατηγορούμενοι έχουν πάρει προθεσμία και θα απολογηθούν τις επόμενες μέρες. Θα δούμε τώρα τα περαιτέρω. Είναι όλοι προφυλακισμένοι? Προφυλακισμένοι, όχι. Αυτή τη στιγμή κρατούνται σε εκτέλεση των ενταλμάτων σύλληψης. Τώρα το τι θα γίνει σε μεταγενέστερο στάδιο θα το αποφασίσει μετά την απολογία τους ο ανακριτής με τον εισαγγελέα. Η δικογραφία που έχει σχηματίσει η Υποδιεύθυνση Ασφάλειας Χανίων αφορά σε συνολικά 36 άτομα που φέρονται να εμπλέκονται άμεσα ή έμεσα στην υπόθεση. Η δε προανάκριση περιελάμβανε τη διερεύνηση ύποπτων θανάτων ηλικιωμένων που φιλοξενούνταν στη δομή σε περιαστική περιοχή των Χανίων κατά το χρονικό διάστημα από 5 Μαΐου του 2009 έως 5 Μαΐου του 2021. Όλα τα υπόλοιπα θα τα δούμε στις απολογίες τους. Ας μην μπούμε στην ουσία της υπόθεσης προς το παρόν. Είναι νωρίς ακόμα. Το κουβάρι της απίστευτης υπόθεσης άρχισε να ξετυλίγεται τον Απρίλιο του 2021 όταν ήρθαν στο φως καταγγελίες που σόκαραν το Πανελλήνιο. Οι καταγγελίες αφορούσαν σε άθλια μεταχείριση των ηλικιωμένων, πλημελή καθαριότητα και βίαιη συμπεριφορά, ενώ ως δεδομένο θεωρείται από την πλευρά των αρχών ότι οι θάνατοι από τις αρχές του 2020 μέχρι και τον Μάρτιο του 2021 ανήλθαν σε 73.